Εδώ παιδάκια είμαστε κάτω στο καμπουράκι και ψαρεύουμε. Και εδώ και μισή ώρα δεν έχουν βγάλει τίποτα ρε. Περιμένουμε τώρα να δούμε τι θα βγάλουμε. Βλέπουμε κάτι σάρπες κάτω. Ωραία, σου πω κάτι, όλοι οι κοκκινοί εκεί πέρα στις πέτρες. Ξέρουμε. Δείξε κάτι μελανό. Εδώ έχουμε κάτι μελανουράκια. Ωραία. Πάμε εδώ. Εδώ δεν μπορώ να τα δείξω. Δεν μπορώ να δείξω. Εδώ βλέπουμε. Αυτή εκεί είναι ψαλίδα τώρα, αυτό με τις δύο ψήρες. Εδώ βλέπουμε ένα κοκκινό. Όχι, αγόπα είναι. Εδώ παιδάκια βλέπετε ένα. Όχι, αγόπα. Δεν βλέπουμε, όχι συζητούμε. Εδώ ψαρεύουμε και μόλις περνάει ένα σφινεράκι. Το πήρε. Μόλις έπιασε ένα μελανούρι. Ψαλίδα. Ψαλίδα μεγάλη. Άστο κάτω το δείξω. Ψαλίδα μεγάλη, παιδιά. Εδώ παιδάκια ψαλίδα μεγάλη μόλις που βγάλαμε. Α, το βγάλω. Περίμενε. Μια ψαλίδα ωραία μεγάλη βγάλαμε. Θα το ανεβάσετε το βίντεο. Όχι ρε. Θα το ανεβάσετε το βίντεο αυτό. Εδώ, κάτσε, ας την κάτω, την να δείξω. Θα σπασταράει ρε. Ω, τέλεια. Έλα πάμε τώρα στους άλλους εδώ. Ρε, η ψαλίδα είναι ωραία. Ψαλίδα σαν ψάρι. Έχεις το σώμα του μελανουριού ρε. Έχεις το σώμα του μελανουριού. Μεγάλη Εδώ, μεγάλη ψαλίδα. Κάμπλεξε όμως. Δες. Πω, τι έκανε ρε. Παναγιώτη 7,5. 7,5. Όχι, 9. Ρε! Αυτό το βίντεο θα το ανεβάσει. Ναι. Ρε, μην το ανεβάσεις. Άμα το ανεβάσεις θέλω να πω κάτι. Άμα το ανεβάσεις δεν λέω τίποτα. Στο τέλος θα πω like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο YouTube. Περίμενε ρε, θέλω να διαφήμιζε τον πατέρα μου γάμο αυτό. Τι να πει. Λοιπόν, Το λιπερίδι. Ποιο το λιπερίδι. Ρε, μην το ανεβάσεις, Αν μου με έδειξες, όχι ρε. Μην το ανεβάσεις. Όχι, εσύ δεν έδειξαν καν την κολοφατσά σου. Τη φάτσα σου. Αυτό είχα όλη την ώρα σε ζουμαρισμένο ρε, τι να κάνω. Όλη την ώρα σου Τώρα εσύ θα βας τώρα μια ώρα, θα τα ξεμπλέκεις. Θα το κόψω. Εδώ προσπαθούμε να το ξεμπλέξουμε. Πάλι βίντεο θα βάζω. Εδώ προσπαθούμε κάτι ψαράκια. Δώξε με μια. Θα το ανεβάσετε το βίντεο για να πω κάτι. Ναι. Λοιπόν, ακούστε με. Μέλι Χαράλαμπος Βαυλάς. Πάρτε όλοι. Αυτό το ακούσατε. Και τώρα περιμένουμε να δούμε τι θα δούμε. Ναι, καλά λες. Παιδάκια, αυτό ήταν το βιντεάκι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.